Λεωνίδα, τι έγινε? Γεια σου Γιώργο. Τι κάνεις? Καλά, καλά από συνήθεια το λέμε. Καλά. Γιατί εντάξει, βλέπω εδώ μουσια, μαύρα, ρούχα. Τι τα γίνει? Δεν τα μάθες, Όχι, πού να τα μάθω. Θάψα με την πεθερά μου τις προάλλες. Ας το καλό, δεν τα είχε. Εντάξει, ναι. Ένα λιόφτο είχε στη Μεσαρά και δυο αμπέλια. Είχε μια μποϊκατσία στον Αγιάννη. Ένα τουριστικό σεσόνι. Όχι ρε, πώς πήγε? Πώς πήγε, τα λιόφτα φέτος δεν είπε βεντέμοτε πράγμα δεν είχανε. Η πολυκατοικία ήθελε ανακαίνιση, χρωστούσαν εφιάδες, χαράτσα. Όχι ρε, εσύ πώς επόθανε η γυναίκα? Πώς επόθανε εννοείς? Ναι, Αυτή είχε έρθει μωρέ στο σπίτι. Γιατί είπε η γυναίκα μου. ναι, Και είχε φέρει μια νόρινθα να την βάλει στο φούρνο. ναι, Και κατέβηκε από κάτω στο υπόγειο να θα πάρει τις πατάτες να τις βάλει μαζί με την νόρινθα. ναι. Και όπως κατέβαινε τις σκάλες να κατέβει στο υπόγειο, ευλίστησε, είπεσε με την κεφαλή ακαρίως στο θάνατο. Μα ήταν λες ρε Λεωνίδα. Α. Και συντάκαμε. Ήταν να κάνω. Ήβρασα δύο μακαρούνια.